Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Cooking with Helen. Χρόνια πολλά σε όλους σας, όσοι δεν είδατε και το γιορτινό μου τραπέζι, χρόνια πολλά, να είστε όλοι καλά. Και όσο πλησιάζουμε για να τελειώσει ο μήνας και να μπει ο καινούριος χρόνος, σας είχα πει ότι θέλω να δείξω άλλη μία συνταγή. Θα κάνουμε μια αλμυρή τάρτα. Μια τάρτα που φυσικά ταιριάζει για το ρεβεγιόν, για την παραμονή της πρωτοχρονιάς, αλλά μπορείτε να τη φτιάξετε και στο πρωτοχρονιάτικο τραπέζι ή σε κάθε γιορτινό τραπέζι. Είναι πάρα πολύ εύκολη και γρήγορη. Θα την κάνουμε με φύλλο σφολιάτας. Έχουμε εδώ στο πάγκο μας ένα φύλλο σφολιάτας. Κάθε πακέτο έχει 2 κομμάτια. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε το ένα, είναι αρκετό, γιατί η τάρτα είναι ανοιχτή από πάνω. Θα είναι φύλλο σφολιάτας, τα υλικά θα τα ψήσουμε και δεν θα έχει από πάνω άλλο φύλλο, αλλιώς θα ήταν πίτα. Αυτή εδώ είναι ένα ταψάκι τάρτας, το οποίο έχω βάλει αντικολλητικό χαρτί, έχω βουτυρώσει το γύρω-γύρω μήπως και μας κολλήσει, αν και είναι αντικολλητικό. Και τώρα θα πάρουμε το φύλλο σφολιάτας που έχουμε εδώ στην άκρη. Θα το βάλετε εδώ, τώρα τα περισσευούμενα θα τα κόψουμε. Λοιπόν, κάντε το λίγο έτσι, να κολλήσει και όλο το γύρω-γύρω εδώ. Κόψτε το. Μην το πετάξετε, δεν πετάμε τίποτα, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για κάτι άλλο να φτιάξετε. Όση ώρα το κάνουμε αυτό, θα προθερμάνουμε και το φούρνο μας στους 170 βαθμούς, όλος ο φούρνος, γιατί πρώτα θέλω, προτού κάνω τη γέμιση, να ψήσω λίγο το φύλλο σφολιάτα στο φούρνο. Δεν θα το βάλουμε ομό, θα το ψήσουμε πρώτα και μετά θα βάλουμε τα υλικά από πάνω, αφού κρυώσει. Νομίζω είναι καλό. Τώρα θα πάρετε ένα πιρούνι, το φύλλο σφολιάτας, όσο θα ψήνετε στο φούρνο, θα προσέχετε να ανοίγετε λίγο και με ένα πιρούνι να το ξεφουσκώνετε. Δεν θέλουμε να φουσκώσει, γι' αυτό θα το τρυπήσουμε τώρα με ένα πιρουνάκι και καθ' όλη τη διάρκεια που ψήνεται θα το ξεφουσκώνουμε. Ωραία. Κοιτάξτε, δεν βάζουμε τίποτα άλλο. Έτσι πως είναι θα το ψήσουμε και πάω να το βάλω εγώ στο φούρνο για να φέρω τα υλικά να κάνουμε τη γέμιση. Έχουμε φέρει το ηλεκτρικό μας ματάκι, τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε να σοτάρουμε για να φτιάξουμε τη γέμιση της αλμυρής τάρτας μας. Έχουμε ένα κρεμμύδι ψιλοκομμένο, μπέικον και μανιτάρια. Περιμένω λίγο να ζεσταθεί το ματάκι μου και θα τα βάλω. Είμαστε έτοιμοι, ρίχνουμε το κρεμμύδι μας. Θα προσθέσουμε το μπέικον, ψιλοκομμένο μπέικον, μερικές φετούλες. Να αρχίσει να σοτάρεται και αυτό για να βάλουμε και τα μανιτάρια μας. Θα προσθέσουμε και τα μανιτάρια. Σε αυτό το σημείο θα βάλουμε μπαχαρικά, δεν θα βάλουμε όμως καθόλου αλάτι, γιατί το μπέικον είναι αλμυρό, θα βάλουμε κασέρι από πάνω, άρα δεν χρειάζεται το αλάτι. Θα βάλουμε λίγο πιπέρι και λίγο γλυκιά πάπρικα. Θα αφήσουμε τη γέμισή μας να σοταριστεί για 3-4 λεπτάκια, να μην έχει όμως υγρά, δεν θα την αφήσετε να βγάλει τα υγρά του το μπέικον πολύ και αυτά, λίγο να τσιγαριστεί σε δυνατή φωτιά και θα τα αποσύρουμε από τη φωτιά, να κρυώσει τελείως η γέμιση και μετά θα βάλουμε τα υπόλοιπα υλικά. Η γέμισή μας πρέπει να είναι κρύα. Κρύα θα τη βάλουμε πάνω από τη τάρτα μας. Η τάρτα ακόμα ψήνεται. Θα προσθέσουμε και τα υπόλοιπα υλικά. Ένα αυγό. Θα βάλουμε τυρί κρέμα. Ανακατέψτε το και αυτό καλά. Θα προσθέσουμε αρκετό τριμμένο κασεράκι. Θα κρατήσουμε και λίγο για να βάλουμε και από πάνω, από τη τάρτα. Είδατε, δεν έχει και καθόλου υγρά, δεν θέλουμε υγρά. Σε περίπτωση όμως που βγάλει υγρό, θα βάλετε και λίγο φρυγανιά μέσα για να το δέσει. Λοιπόν, είναι έτοιμη, είναι κρύα και τώρα θα βγάλουμε τη τάρτα μας από το φούρνο και θα βάλουμε τη γέμιση από πάνω και θα τη βάλουμε να συνεχίσει το ψήσιμο. Λοιπόν, έχουμε βγάλει τη τάρτα μας.
Δεν έχει ψήθει τελείως. Απλά το 20 λεπτό που τη βάζουμε είναι τόσο όσο, γιατί δεν θέλουμε να είναι ομή, γιατί όταν θα τη βάλετε ομή, κανονικά άψητη μαζί με τη γέμιση, δεν θα γίνει τόσο ωραία. Μόλις τη ψήσετε θα γίνει πιο καλή και θα ψηθεί ομοιόμορφα. Τώρα είναι εδώ η γέμισή μας, θα τη βάλετε όλη την ποσότητα από πάνω, θα την απλώσετε να πάει παντού. Κοιτάξτε τώρα εδώ, η γέμιση είναι υπεραρκετή που κάναμε. Να καώ, κιόλας είναι ζεστό αυτό. Απλά να θυμάστε, η τάρτα ζεστή από το φούρνο, η γέμιση κρύα. Κοιτάξτε τι ωραία που έχει στρώσει. Τώρα θα βάλουμε από πάνω το υπόλοιπο κασεράκι. Ωραία. Και θα βάλουμε και μερικά κομματάκια βούτυρο. Όχι πολλά, 3-4 έτσι μικρούτσικα. Είναι έτοιμη. Θα τη ψήσουμε για 45 λεπτά, 40 με 45 λεπτά, στους 190 βαθμούς πάνω κάτω σε όλο τον φούρνο. Μόλις ψηθεί θα είμαστε εδώ για να δείτε τι ωραία και νόστιμη και τι εμφανίσιμη και τι ωραίο ορεκτικό, ή και κυρίως μπορείτε να το σερβίρετε με κρέας και να βάλετε και ένα κομμάτι αλμυρή τάρτα από δίπλα. Πάμε να το ψήσουμε. Είμαστε έτοιμοι. Η αλμυρή τάρτα μας έχει ψηθεί, πραγματικά μας χουμυρίσει το σπίτι, μυρίζει πάρα πολύ όμορφα με το μπέικον, το κασεράκι της, φυσικά τι άλλο να περιμένουμε. Κοιτάξτε τι όμορφη που έχει γίνει και τι ωραίο χρώμα που έχει πάρει από πάνω. Το κασεράκι έχει λιώσει, έχει πάρει πολύ ωραίο χρυσαφί χρώμα. Θα τη δοκιμάσουμε. Έχω εδώ και το πιατάκι μου και ένα μαχαιράκι. Θα σας τη δείξω άμα μπορώ λίγο από μέσα. Προτού μου πέσει. Για να δούμε τι κάναμε. Παιδιά. Καίει πάρα πολύ. Είναι καταπληκτική. Είναι πάρα πολύ νόστιμη. Είναι πολύ γευστική και το σπουδαιότερο είναι ότι τη φτιάξαμε σε πάρα πολύ λίγο χρόνο. Πολύ γρήγορα. Δεν κάναμε καμιά ιδιαίτερη διαδικασία. Τα υλικά θεωρώ ότι είναι λίγα. Θέλω να τη φτιάξετε. Αν τη φτιάξετε, στείλτε μου και μια φωτογραφία στο mail μου. Αυτή ήταν η τελευταία συνταγή του χρόνου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξή σας πρώτα απ' όλα, που έχει γίνει το κανάλι μου τόσο μεγάλο. Εύχομαι και ισανότερα να γίνει ακόμα πιο μεγάλο. Καλή χρονιά σε όλους σας. Να κάνετε ένα like και ένα sub στο κανάλι μου όσοι δεν έχετε κάνει. Να πατήσετε και το κουδουνάκι για να σας έρχονται ενημερώσεις όταν εγώ ανεβάζω μία συνταγή. Υγεία πρώτα απ' όλα είναι το πιο σημαντικό. Αγάπη και ευτυχία. Να είστε καλοί. Να είστε καλά φίλοι μου. Γεια σας, γεια σας.